Οι εκλογές που έρχονται είναι οι σημαντικότερες μετά τη μεταπολίτευση. Η χώρα βρίσκεται στην κρισιμότερη καμπή μετά από 40 χρόνια. Το μέλλον σου, Έλληνα, προδιαγράφεται μαύρο και άραγνο. Εσύ τι θα ψηφίσεις, πώς θα τη βγάλεις λάδι? Το λάδι μπορεί να κάνει τα ρουσφέτια σου πραγματικότητα. Δες και εσύ το αυθαιρετό σου να γίνεται νόμιμο. Σβήσε και εσύ τις κλήσεις σου στο λάδι και διόρισε το δικό σου παιδί. Γιατί μας λαδώνετε και σας το χρωστάμε. Η μίζα δεν είναι υποχρέωση, είναι δικαίωμα. Εμείς σου λέμε, κλέψε με την ησυχία σου μόνο στο λάδι. Λάδι, μαζί θα τα φάμε. Γιατί η χώρα θέλει το λάδι της και ο Γερμανός θέλει το λάδι του. Όλοι θέλουν το λάδι τους. Με μία ψήφο βγαίνεις λάδι. Αυτές τις εκλογές ψηφίζω λάδι. Λάδι για να γλιστράει. Λάδι και δεν πονάει. Ψηφίστε με. Ξέρω από καλό λάδι. Ψήφισε λάδι, γιατί η μίζα είναι δικαίωμα. Μόνο το λάδι μπορεί